Καλημέρα. Σήμερα δεν είχε πολλά εμπόδια, μόνο κάτι τουρίστες που προσπαθούσαν να διασχίσουν την Πολυτεχνείου με το πάσο τους, νομίζοντας ότι είναι σε κάποια εξελιγμένη ευρωπαϊκή πόλη. Μετά από λίγο άρχισαν να κορνάρουν όλοι οι οδηγοί μαζί γιατί τους έκλεινε τον δρόμο. Χθες το βράδυ πήγα στο Innovathes που ήταν το πρώτο meetup τους. Εκεί μαζεύτηκαν κάποιοι επιχειρηματίες, κάποια startups κλπ. Και έψαχναν για συμμαχίες, όχι απαραίτητα οικονομικές, απλά ο ένας προσφέρει κάτι, βοηθάει τον άλλον και παίρνει κάτι για αντάλλαγμα, το οποίο δεν είναι απαραίτητα χρήμα. Ήταν πολύ ενδιαφέρον εκεί. Συνάντησα μεταξύ άλλων μια εταιρεία, μια startup ηλεκτρόνιο ονόματι, που ασχολείται με ηλεκτρικά ποδήλατα, πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση. Gramic, μια digital agency, μεταξύ άλλων κάνει sites, κάνει CMS κλπ. Virtuality, πολύ ενδιαφέρουσα εταιρεούλα που ασχολείται με VR, αρκετά μπροστά για την περίπτωση της Ελλάδας. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι παρότι μιλούσαμε για innovation, για συμμαχίες, για startups, για νέες επιχειρήσεις κλπ. Συνάντησα το παλιό, ανθρώπους με παλιά νοοτροπία, συνάντησα όμως και το νέο, ανθρώπους γεμάτο πάθος και αισιοδοξία. Συνάντησα όμως και απεσιόδοξους. Είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας. Είμαστε πολλοί εμείς που είμαστε απεσιόδοξοι, άλλοι τόσοι θέλω να πιστεύω που είμαστε αισιόδοξοι. Απλά οι απεσιόδοξοι πολλές φορές ακούγονται πιο πολύ και δεν ξέρω, ρίχνουν και τους υπόλοιπους. Αλλά αυτό που θέλω να πω σε όλους εσάς είναι μην χαλάτε τη ζαχαρένια σας. Μόνο με αισιοδοξία, μέσα στη χειρότερη κατάσταση μπορούμε να κάνουμε κάτι, έστω αυτό το ελάχιστο. Συνάντησα επίσης και νέα παιδιά που με ρωτούσαν μεταξύ άλλων τι να κάνουμε τώρα που είμαστε νέοι και δεν έχουμε υποχρεώσεις κλπ. Να ψάξουμε να βρούμε την καλύτερη δουλειά με τα καλύτερα χρήματα, άσχετα με το αντικείμενο, ή να ψάξουμε να εκμεταλλευτούμε αυτόν τον χρόνο που έχουμε και να μην μας νοιάζουν τα χρήματα, αλλά να ψάξουμε έτσι για να αποκτήσουμε εμπειρίες, να μάθουμε καινούργια πράγματα κλπ. Φυσικά η απάντηση είναι το δεύτερο, αλλά δεν χρειάζεται να είναι άσπρο ή μαύρο, θα μπορούσες να βρεις μια ισορροπία. Έτσι, καλά χρήματα, σχετικά καλά χρήματα, αλλά να κοιτάξεις και το αντικείμενο. Τη λέξη perspective την ξέρετε, ή ξέρω εγώ στην άλλη πλευρά του φράκτη το γρασίδι είναι πιο πράσινο. Τώρα που περνούσα είδα έναν κύριο εκεί να παίζει μουσική, τον πλησίασα, τον ρώτησα αν θέλει, αν μου επιτρέπει να το βγάλω έτσι λίγο βίντεο και στη συνέχεια γνωριστήκαμε. Μάλιστα μου έκανε μια πολύ θερμή χειραψία, πράγμα που το βρίσκω σπάνια έτσι εδώ στους ανθρώπους που ίσως δεν έχουν δυσκολευτεί πολύ στη ζωή τους. Μου είπε ότι είναι από τη Βουλγαρία και ψάχνει δουλειά εδώ και λέω καλά, στη Βουλγαρία ακούγονται τα πράγματα, τα media ας πούμε μας τα παρουσιάζουν ρόδινα, όλες οι επιχειρήσεις πηγαίνουν εκεί, τα πράγματα είναι καλύτερα, θα μας φάει η Βουλγαρία κλπ. Μου λέει χάλια, λέει, χάλια, χειρότερα, λέει στην Ελλάδα είναι καλύτερα. Σκεφτείτε δηλαδή ακόμα μέσα σε όλη αυτή τη μαυρίλα η Ελλάδα για κάποιους άλλους είναι ακόμα καλύτερος προορισμός. Σκεφτείτε τι χάνουμε λοιπόν πιστεύοντας ότι τα έχουμε χάσει όλα και όλα είναι μαύρα. Σας αφήνω για σήμερα, σας εύχομαι μια τέλεια ημέρα. Η ερώτηση για σας είναι, πιστεύετε ότι τα χάσαμε όλα, είναι όλα μαύρα, είναι έτσι όπως μας τα περιγράφουν τα κανάλια? Ελπίζω πως όχι.